Λοιπόν, μέσα από την καρδιά μου και για λογαριασμό των υπολείπων συνεργατών μου στο Δημοτικό Συμβούλιο για την εμπιστοσύνη σας και την τιμή που μας κάνετε. Γνωρίζετε καλά ότι με την Άνω Μερά και την αδελφότητα ανομεριτών μας συνδέουν σχέσεις αγάπης, φιλίας, ειλικρίνειας και εμπιστοσύνης. Πραγματικά τόσο στην Άνω Μερά όσο και στον χώρο της αδελφότητας η αίσθηση της αυθεντικότητας και τα στοιχεία της διαχρονικής μικονιάτικης ταυτότητας είναι έντονα. Αυτός είναι και ο λόγος που πολύ συχνά βρισκόμαστε στην Άνω Μερά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, συνομιλούμε και ηρεμούμε στον χώρο της Ιεράς Μονής της Παναγίας Φλουριανής, όπου κυριαρχεί η παρουσία, η επιμέλεια, η φροντίδα και αγάπη του ηγουμένου Πατέρα Αλέξιου. Την Άνω Μερά ως καινούρια δημοτική αρχή θα την αντιμετωπίσουμε ως μια διακριτή οντότητα. Ο Πρόεδρος και το Συμβούλιο της Κοινότητας θα είναι οι στενοί μας και οι στενοί σας συνεργάτες για τα θέματα που απασχολούν την Άνω Μερά. Καθοριστικό ρόλο επιθυμούμε να διαδραματίσει και η αδελφότητα, με την οποία η ουσιαστική συνεργασία μας πρέπει να θεωρείται δεδομένη. Ως γνωστόν, τα προβλήματα της Άνω Μεράς είναι αρκετά και χρονικά. Προεκλογικά δεσμευτήκαμε για την επίλυσή τους και θα το κάνουμε. Οι κάτοικοι της Άνω Μεράς έχουν δικαίωμα σε ποιοτικές υποδομές και υπηρεσίες και είμαστε αποφασισμένοι να τις προσφέρουμε. Έχουμε ήδη ιεραρχήσει τις προτεραιότητες και προετοιμαζόμαστε ώστε από την 1η Ιανουαρίου που θα αναλάβουμε να ξεκινήσουμε την δρομολόγηση των λύσεων. Το σημαντικότερο πρόβλημα της Άνω Μεράς, που είναι η αποχέτευση και ο βιολογικός καθαρισμός, το οποίο παραμένει στάσιμο εδώ και χρόνια, είμαστε αποφασισμένοι να το επανεξετάσουμε, να ακούσουμε τις απόψεις σας και να επανασχεδιάσουμε υπό το πρίσμα των νέων δεδομένων τόσο την όδευση του οδικού δικτύου όσο και την χωροθέτηση των εγκαταστάσεων για να δοθεί η βέλτιστη λύση και να προχωρήσει. Το χωροταξικό, για το οποίο δεν μας έχουν καλέσει ακόμη οι μελετητές και γνωρίζω ότι βρίσκεται σε πολύ αρχικό στάδιο, έχω ξεκαθαρίσει στο Υπουργείο ότι θα το βλέπουμε θεσμικά σε όλα του τα στάδια και θα συμβαδίζει με την κοινωνική δικαιοσύνη. Αλλιώς δεν γίνεται δεκτό. Παράλληλα θα ασχοληθούμε και με τα υπόλοιπα θέματα όπως της επαρκούς υδροδότησης, της οδικής ασφάλειας, του φωτισμού, της προστασίας του κοινόχρηστου χαρακτήρα των παραλιών, της ανάπλασης κοινοχρήστων χώρων με τις υποδομές πολιτισμού, αθλητισμού, τις υπηρεσίες υγείας, παιδείας και κοινωνικής μέριμνας, πράγματα τα οποία αναλύθηκαν εκτενώς προεκλογικά. Είμαστε αποφασισμένοι να αποδώσουμε στην Άνω Μερά αυτά που δικαιούνται και αξίζουν. Σε αυτή μας την προσπάθεια σας στέλνουμε όλους κοντά μας, ως συνεργάτες, συμβούλους και αρρωγούς, αλλά και κριτές του έργου μας. Με τη δέσμευση ότι θα τα λέμε συχνά, σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά για την τιμή που μας κάνατε. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά και να βρισκόμαστε μαζί κάθε χρόνο σε αυτό το ζεστό, ανομερίτικο, μικονιάτικο αντάγωμα. Να παίρνουμε την ευλογία της Εκκλησίας από το σεβαστό μας ιεράρχη, να ανταλλάσσουμε ευχές και να ζούμε και εδώ αυθεντικές, ανομερίτικες, μικονιάτικες στιγμές. Χρόνια πολλά και πάλι, υγεία και ευτυχία σε όλους, ειρήνη και πρόοδο για τη Μύκονο και την Άνω Μερά.